Ωραία ερώτηση. Ήταν το καλοκαίρι. Πήγαμε διακοπές και το ξέραμε. Δεν είχαμε την διαβεβαίωση από τους ανθρώπους του Τζερόνιμο ότι θα γίνει αυτό. Δεν το είχαμε γιατί το παλεύανε μέχρι τελευταία στιγμή. Μήπως αλλάξει κάτι. Κάναμε διακοπές που δεν περάσαμε καλά, κανένας. Θυμάμαι ότι αυτές τις διακοπές έτυχε να είμαι μαζί με την Έφη. Ήμασταν και με τον Διονύση, είχαμε περάσει κάποιες μέρες μαζί. Γελάσαμε πάρα πολύ, αλλά κάθε φορά που γυρνάγαμε και κοιτιόμαστε και λέμε το επόμενο καλοκαίρι μάλλον δεν θα είμαστε εδώ. Όχι, δεν θα είμαστε διακοπές, δεν θα επιστρέψουμε. Αυτό που μου έλειψε πάρα πολύ εμένα φέτος ήταν να επιστρέφω από άδεια και να βλέπω την ίδια παρέα εκείνα που με περιμένει. Αυτό μου κακοφάνηκε αφάνταστα. Μου κακοφάνηκε πάρα πολύ και εκεί συνειδητοποίησα ότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Όταν όμως γύρισα και δεν είδα τα ίδια πρόσωπα, δεν είδα τον Αναστάση και τον μικρό και τον Τζούνιορ να μου κάνουν πλάκα. Δεν είδα τον Πέτρακα να μου έρχεται με τα σορτσάκια και την κοτσίρου. Δεν είδα τον Τίμη μέσα στη μούρλα γιοκαμένο. Δεν είδα τον Καραγιάννη με 6, 7, 8 κιλά παραπάνω γιατί έτρωγε μόνο σαλάτες να τονίσουμε. Δεν είδα τον Στράτο να έχει έρθει με όλο αυτό που μας έλεγε κάθε φορά. Μούσε τα μισά, αλλά δεν έχει σημασία, έχει πλάκα. Και φρεσκοξυρισμένο το κεφάλι. Φρεσκοξυρισμένο το κεφάλι, βεβαίως. Δεν είδα τα κορίτσια βεβαίως του σταθμού, ξεκινήσουμε τώρα, να έχουν έρθει, ξέρεις, ολόμαυρες όλες, εμένα τι κιλάκι τους παραπάνω. Αλλά αυτό έλειπε σιγά, εγώ θα έλεγα, γιατί θα δώσουμε που ερχόμουν με 6 κιλά πάντα παραπάνω. Μου φάνηκε πάρα πολύ περίεργο. Πολύ. Και μου έλειψε πάρα πολύ αυτή η παρέα, μου έλειψε πολύ, μου έλειψε η ραδιοφωνική μου παρέα, αλλά με κάποια άτομα από αυτά ακόμα κουβεντιάζουμε. Τελικά, εγώ αυτό θα πω. Με τα άτομα τα οποία είχα επιλέξει να είμαι κοντά τους, είναι ακόμα κοντά μου. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό, γιατί οι επιλογές μου ήταν σωστές. Πάμε στον Δημήτρη τον Κάπα, έτσι να ξεχωρίζουμε. Έκανα, λέει, εγώ σκληρές ερωτήσεις. Όχι καλέ, λοιπόν, όνομα του Θεού. Ο οποίος συνεχίζει, όταν βρίσκεις ένα μεγάλο του ραδιοφώνο, δεν μπορείς να μην τον πρίξεις. 60 χρονών άνθρωπος, αγόρι μου. Γιατί να μην τον πρίξεις. Με την καλή έννοια. Παιδιά, πρέπει να πιω το χαμομήλι μου σε λίγο. Αργούμε. Λοιπόν, το χαπάκι για την πίεση, μην ξεχάσεις. Λοιπόν, αλλά ρετάκι λέει, λοιπόν, θα πάμε σε ένα τηλεφωνάκι, μια και προηγούνται πάντα. Πάντα τα τηλέφωνα. Καλημέρα στον φίλο ή φίλη.